Σήμερα θα πάρουμε το Brawl Pass Plus. Να το. Blink. Χίλια. Αυτό είναι ωραίο πιν. Και αυτό είναι πολύ αστείο. Και αυτό. Γενικά αυτά τα πίνα αυτής της σεζόν είναι πάρα πολύ αστεία για κάποιο λόγο για μένα. Αυτό δεν μου άρεσε. Σιγά μην πάρω μπέλ, παιδιά, εσείς τι λέτε. Πότε φεύγεις εδώ? Σε 22 μέρες δεν θα το πάρω. Οπα, κατανάλωσα αυτό. Έχει κάποιο... Θα το βάλω, είναι τέλειο αυτό, μου αρέσει φουλ. Ωραία. Παίρνουμε τα coins. Φαντάστηκα να μου πετύχει. Κοιτάξτε πώς θα κάνω να μου πετύχει. XPW. Ρεάρα στο ορεινό. Τι άλλο περιμέναμε. Epic. Mythic! Sphinx! Μου έδωσε Sphinx! Παιδιά! Από Mythic Αστέρι Sphinx! Το πιστεύετε? Σας ρωτάω κιόλας, είναι δουλειά. Τώρα θα πάρω την Max. Τώρα θα πάρω τη Max. Όλε! Να πάρω λες Squeak ή Byron. Squeak θα πάρω. Πήρα Squeak και Legendary. Δεν ξέρω, ναι. Αυτόν δεν θα το πάρω ακόμα. Πάμε εδώ στο shop. Οξάδα. Θέλω να σας πω κάτι. Να δω κάτι. Τα σκεφτώ. 99. Να πάρω 6 σους. Δεν αξίζει. Άντε. 2 μόνο για εσάς. Για το βίντεο. Για το βίντεο μόνο. Wasabi. Στον Phoenix. Hot. Στην. Στον.
Στον σπάω. Βάλε ένα. Τίποτα. Ανοίξαμε αυτό και αυτό. Άλλο ένα μόνο για το βίντεο. Σας το έκανα να μην. Τίποτα. Α, καλά, εντάξει, δεν ξέρω. Χαίστηκα γι' αυτό. Πολύ μείνει. Wasabi. Hot. Πάμε. Deadly. Στόσε. Πήρα 4. Wasabi power! Το Spike είναι λίγο άχρηστο και πιο άλλο και το Surge. Εγώ την υφέρνω. Και ποιο άλλο. Ναι. Ο Phoenix. Πάμε να και πήρα και Squeak Bridge. 2 brawlers. No zoomies for you. You are Δεν μ' history. αρέσει. Τι είναι αυτό. Το κανονικό πιο ωραίο. Ο Squeak τι έχει με 1000, δεν έχει με 1000. Έχει. Είναι ωραίο. Είναι σαν το κανονικό. Εμένα αυτό μου αρέσει. Είναι το κάνω. Αυτό ήταν το βίντεο που ελπίζω να σας άρεσε. Bye!